Πρώτη καλεσμένη η Ερμιόνη Σαπουνάκη. Η νεαρή χανιώτισσα που περπάτησε την Κρήτη διανύοντας 480 χιλιόμετρα σε 18 μέρες. Ξεκινώντας από τη Ζάκρο, με τη σκέψη ότι ο δρόμος είναι πολύ μακρύς, και φτάνοντας στον Πάλο, όπου την περίμεναν οι αγαπημένοι της άνθρωποι, έκανε μια διαδρομή που της χάρισε μια ιδιαίτερη σχέση με τον τόπο της, το νησί μας και κυρίως με τον εαυτό της. Καλώς μου ήρθες. Καλησπέρα. Δεν ήρθες με τα πόδια. Πολύ για την πρόσκληση. Όχι. Να καλά. Είσαι ένα παιδί που γενικά περπατάει πολύ. Ναι, ειδικά το χειμώνα. Στην καθημερινότητά σου ή το κάνεις για να βγεις έξω, για να βγεις στη φύση, για να απολαύσεις τέλος πάντων την ομορφιά της Κρήτης? Και καθημερινά μου αρέσει να περπατάω, να κάνω σίγουρα 4 με 5 χιλιόμετρα μέσα στη μέρα μου. Mm-hmm. Είτε αυτό είναι να πάω βόλτα το σκύλο, είτε αυτό είναι να πάω με τα πόδια στη δουλειά. Μ' αρέσει να κινούμε. Ωραία, από το μ' αρέσει να κινούμε και να κάνω 4 έως 5 χιλιόμετρα μέχρι το να πεζοπορήσω 480 χιλιόμετρα, καλά τον έχω σημειώσει τον αριθμό. 480 χιλιόμετρα από τη μία μεριά της Κρήτης μέχρι την άλλη. Πόση απόσταση έχει, τεράστια, από τα 5 χιλιόμετρα μέχρι τα 480. Θέλω να μου πεις για την εμπειρία, πώς οργάνωσες το ταξίδι, καταρχάς πώς το αποφάσισες? Πριν 3 χρόνια περίπου είχα ένα βιβλίο στα χέρια μου, είχα αγοράσει ένα βιβλίο που περιέγραφε κάθε μέρα ο συγγραφέας αυτού του βιβλίου, ένας Ιταλός, την διαδρομή που είχε κάνει το 2010. Mm-hmm. Και είναι σαν οδηγός, σαν ημερολόγιο και μπορεί να βοηθήσει όποιον θέλει να κάνει κάτι αντίστοιχο. Οπότε από τότε είχα την σκέψη να το κάνω. Και όταν το έκανε ένας φίλος από το Ηράκλειο, τον Νοέμβρη, είπα και εγώ ότι ήρθε η ώρα, την άνοιξη, να το προσπαθήσω. Πεζοπορείς και κάνεις ορειβασία, φαντάζομαι έχεις εμπειρία πάνω στο αντικείμενο. Όχι μεγάλη εμπειρία, αλλά ασχολούμαι περίπου 3 χρόνια. Έχεις λοιπόν μία εικόνα και μία σχετική εκπαίδευση. Ναι, εκπαίδευση με την έννοια να έχω βγάλει κάποια σχολή. Δεν έχω βγάλει, αλλά προσπαθώ να πηγαίνω για πεζοπορία όσο γίνεται πιο συχνά, είτε μόνη μου είτε με παρέα. Λοιπόν, εσύ ακολούθησε το Ε4, το ευρωπαϊκό μονοπάτι. Ναι, κατά ένα μεγάλο μέρος να υπήρξαν κάποια κομμάτια τα οποία ήταν εκτός Ε4, αλλά το μεγαλύτερο μέρος της πορείας ήταν πάνω στο Ε4. Την πορεία την είχες βγάλει από πριν, ήξερες ακριβώς από πού θα περάσεις, πού θα σταματήσεις, το πρόγραμμά σου? Στο περίπου υπήρχε ένα πλάνο, το οποίο ήταν 22 μέρες για την ακρίβεια αυτό το πλάνο. Ήταν πολύ συντηρητικό. Ήξερα από ποια χωριά θα περάσω και είχα βάλει και σε ποια χωριά θα σταματήσω. Εν τέλει όμως, επειδή μπόρεσα και το πήγα πιο γρήγορα από το αρχικό πλάνο, αυτά τα χωριά άλλαξαν. Ναι. Όχι όλα, αλλά τα περισσότερα χωριά που είχα σκεφτεί να μείνω εκεί, άλλαξαν. Ωραία, θα σε ρωτήσω αυτό που με ρωτήσει η γη μου. Μαμά, πού έμενε? Έμενε στη φύση, έμενε σε ξενοδοχεία, πώς το οργάνωσες? Αυτό το κομμάτι του τρέφομαι, σταματάω π.χ. για φαγητό και κοιμάμαι κάπου. Τις μισές περίπου μέρες της διαδρομής, δηλαδή τις 9 μέρες από τις 18, έμεινα έξω, αλλά όταν λέω έξω δεν εννοώ στην Ήπεθρο, στη μέση του πουθενά, επειδή κάθε βράδυ έπρεπε να βρω φαγητό να φάω, γιατί μαζί μου δεν είχα παρά μόνο λίγη ξηρά τροφή. Επειδή έπρεπε να βρω φαγητό να φάω το βράδυ και νερό, κάθε βράδυ η διαδρομή μου τελείωνε σε κάποιο χωριό. Οπότε εκεί συνήθως ήταν πολύ μικρά χωριά, ας πούμε με 30-50 κατοίκους. Και είχαν 1-2 καφενεία στην καλύτερη, όπου τα καφενεία είχαν και ταβέρνα μαζί, είχαν και φαγητό, οπότε έτρωγα εκεί. Και συνήθως ρωτούσα εάν είναι εντάξει να κοιμηθώ έξω από την ταβέρνα. Φυσικά δεν είχαν πρόβλημα οι ιδιοκτήτες. Σε sleeping bag κοιμόσουν? Ναι, είχα ένα υπνόσακο μαζί μου, χειμερινό υπνόσακο και ένα υπόστρωμα. Δεν χρειάστηκε σκηνή. Κάποιες φορές σε αυτή τη διαδρομή, ξεκινώντας από τη Ζάκρο και φτάνοντας στον Πάλο, που ήταν 18 μέρες όλη αυτή η διαδρομή, ουσιαστικά ήσουν μόνη σου. Παίρνει κάποιων στιγμών που από τη διάβασα και είδα, συναντήθηκες και με άλλους πεζοπόρους. Αλλά και τα βράδια που έμενες μόνη σου, πήγαινες σε χωριά που δεν ήξερες τον κόσμο εκεί και δεν ήξερες και αν θα είναι και τόσο φιλόξενοι όπως αποδείχτηκαν τελικά.
Δεν σου πέρασαν αυτά από το μυαλό ότι μπορεί να μην βγει έτσι καλά? Σίγουρα, δηλαδή ειδικά το βράδυ πριν κοιμηθώ που ήταν τις περισσότερες ώρες σκοτεινά και ακούγονταν κάποιοι διάφοροι θόρυβοι. Ναι, φοβόμουν, η αλήθεια είναι, κάποια βράδια, αλλά από την κούραση που είχα δεν καθόμουν να το σκεφτώ πολύ. Δεν προλάβαινες να φοβηθείς. Ναι, απλά κοιμόμουν. Και τι σκεφτόσουν τις ώρες που πεζοπορούσες, σκεφτόσουν κάτι? Σκεφτόμουν πότε θα φτάσω στα Χανιά, η αλήθεια είναι, που είναι πιο γνώριμα τα κομμάτια για εμένα. Και είναι και πιο άγρια, δηλαδή δεν έχουν τόση άσφαλτο, τόσο χωματόδρομο όπως είχε στην υπόλοιπη Κρήτη. Σκεφτόμουν τα κομμάτια που είχα κάνει μέχρι εκεί, αλλά και αυτά που μου μένουν. Δικά σου πράγματα, υπαρξιακά, τόσες ώρες μόνη σου, έξω στη φύση, που κάτι άλλο δεν σε αποσπούσε? Λιγότερο, πιο πολύ μιλούσα στο τηλέφωνο. Περνούσα πιο ευχάριστα η ώρα όταν μιλούσα στο τηλέφωνο ή άκουγα μουσική. Αλλά είχα συνεχώς και το μυαλό μου στο κινητό, γιατί κοίταζα το χάρτη στα κομμάτια που δεν ήξερα, να δω από πού πρέπει να πάω τώρα, είτε βάζα πάνω σε άσφαλτο, είτε σε χωματόδρομο, είτε σε μονοπάτι. Είχα το μυαλό μου να μην χάσω το δρόμο μου, δηλαδή. Ερώτηση, δεν είχες παντού σήμα, είχες κατεβάσει χάρτες, πώς το δούλεψες αυτό το κομμάτι? Ναι, χρησιμοποιούσα τους χάρτες από τις εκδόσεις ανάβασης, σε έντυπη μορφή, αλλά και σε ψηφιακή μορφή στο κινητό, που δουλεύουν χωρίς καθόλου σήμα, αλλά και χωρίς ίντερνετ, βέβαια. Οι δικοί σου δεν ανησύχησαν? Να σου πούνε, βρε παιδί μου, πού πας, κάτσε τώρα εκεί που κάθεσαι, που θα πας μόνη στην άλλη μεριά της Κρήτης και θα λείψεις τόσες μέρες. Ανησύχησαν πολύ, η αλήθεια είναι. Τους το είπα λίγο τελευταία στιγμή. Ναι, αυτό τελευταία στιγμή καλά, ναι. Είχαν ανησυχήσει πολύ. Τι σε συμβούλευσαν? Να προσέχω, να μην εμπιστεύομαι ξένους ανθρώπους. Αγνώστους. Αυτό, να είμαι πολύ προσεκτική, να έχω τα μάτια μου 14. Ξέρεις, η κίνδυνη είναι και πράγματα. Μπορεί τελικά να αποβεί επικίνδυνο κάτι που δεν έχει περάσει από το μυαλό μας. Όπως το να ένα βοτσαλάκι εκεί κάτω που θα γυρίσει το πόδι σου και θα χτυπήσει τον αστράγαλό σου και να βρεθείς τραυματισμένη από το πουθενά. Όχι κάτι σοβαρό, όχι κάτι φοβερό ότι θα πέσει από ένα γκρεμό, από ένα φοβερό ύψος. Να έχεις και την τύχη, ας πούμε, με το μέρος σου. Στο σακίδιό σου μέσα τι κουβαλούσες? Μέσα στο σακίδιο τι είχα? Είχα σίγουρα 2 με 2,5 λίτρα νερό κάθε μέρα. Είχα το υπόστρωμά μου, είχα τον υπνοσακό μου. Είχα μία αλαξιά ρούχα, ένα μπουφάν πιο χοντρό. Σκούφο γάντια, που τελικά δεν χρειάστηκαν αυτά. Είχα φακό μαζί μου, είχα κάποια είδη προσωπικής υγιεινής, αντιλιακό και λίγη τροφή. Ναι. Ξηρά τροφή, μια κονσέρβα. Πες μου, ξεκίνησε από τη Ζάκη και κινήθηκες επί της ουσίας στο νότιο τμήμα του νησιού. Από εκεί περνάει το ε4 ή περνάει και κεντρικά και βόρεια? Από τη Ζάκρο μέχρι και τα Σκύφου. Κινούμαι περίπου στο κέντρο της Κρήτης. Από τα Σκύφου και μετά ήταν στο νότιο κομμάτι. Ναι. Να το πήγες Χανιά, ναι. Τα Χανιά όλα νότια. Όλο το νομό Χανίων νότια, ναι. Βέβαια, από τη Ζάκρο υπάρχει και το ε4 σε κάποια σημεία διακλαδίζεται. Ναι. Και υπάρχει και νότιο, τελείως νότιο κομμάτι του. Δηλαδή. Παραθαλάσσιο, ναι, σχεδόν. Ναι, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει και τελείως παραθαλάσσιο και στην υπόλοιπη Κρήτη. Εγώ έκανα το πιο κεντρικό. Από κάθε νομό που πέρασες, για να μην σου υποπέσουν το ωραιότερο σημείο, γιατί φαντάζομαι δεν είναι εύκολο να ξεχωρίσεις, εκτός και αν είσαι ξεχωρίσεις ένα σημείο όλες τις διαδρομές που είπες, με τι ομορφιά είναι αυτή? Ένα σημείο όχι, ήταν πολλά. Για πες μου μερικά. Και ας πάμε νομό-νομό, ρε παιδί μου, να μην αδικήσουμε κανένα νομό. Ναι. Λοιπόν, στο νομό Αγίου Νικολάου. Λασιθίου. Στο νομό Λασιθίου. Ήταν πολύ όμορφα στο οροπέδιο Λασιθίου. Αρχές Απρίλη έκανες εσύ την πορεία, Ναι, ξεκίνησα 1 Απρίλη.
Και τι καιρό είχε τότε? Είχε για 10 μέρες... Ναι, για τις πρώτες 10 μέρες είχε πάρα πολύ σκόνη. Σκόνη. Ζέστη και πάρα πολύ σκόνη. Σκόνη. Ναι. Ήταν λίγο δηλαδή εικόνες έτσι ξεφοριασμένες. Mm. Αλλά και πάλι ήταν πολύ όμορφα. Το καλό είναι ότι δεν έκανε κρύο καθόλου. Ναι, πολύ βασικό. Δεν έκανε καθόλου κρύο, ακόμα δηλαδή και στο Λασίθ που ξέρω ότι πέφτουν πολύ χαμηλά οι θερμοκρασίες εκεί, είχε πάρα πολύ ζέστη. Mm-hmm. Και κατά τη διάρκεια της ημέρας το ίδιο σε καλά πλαίσια δηλαδή, δεν έκανε καύσωνα. Φιλικός ο καιρός, ακριβώς, φιλικές συνθήκες. Ναι, παρά τη σκόνη. Το οροπέδιο Λασιθίου πολύ όμορφο και πιο πριν από εκεί πέρασα από πολλά μικρά χωριά, τα οποία δεν είχα ξαναπεράσει ποτέ, ούτε τα ήξερα ονομαστικά καθόλου, δηλαδή από τη Ζάκρο μέχρι να βγω και στον Άγιο Γεώργιο που διανυκτέρευσα, στο οροπέδιο Λασιθίου, μου ήταν παντελώς άγνωστα τα μέρη. Αυτό δεν το έκανες μέσα σε μία μέρα? Όχι. Είναι αυτό το έκανα μέσα σε... Πέντε μέρες. Ναι. Σε πέντε μέρες νομίζω μέσα. Στο νομό Ηρακλείου. Στον νομό Ηρακλείου, τον νομό Ηρακλείου τον έκανα πιο σύντομα, σε τρεις μέρες. Mm-hmm. Είχε πολύ άσφαλτο εκεί και χωματόδρομο. Πού έμεινες? Έμεινα στο Καστέλι, Καστέλι Παιδιάδος, σε μια εκκλησία που έξω εκεί. Yeah. Ήταν και κάτι παιδάκι και νομίζω τα τρόμαξα λίγο. Πρωτόγνωρη εικόνα γι' αυτά. Ναι. Έμεινα στο Καστέλι, λοιπόν, όταν έφτασα στις Αρχάνες, ήρθαν φίλοι μου και με κατέβασαν στο Ηράκλειο με αυτοκίνητο και έμεινα εκεί. Το ίδιο και στον Κρουσόνα. Α, okay. Οπότε έμεινα μόνο μία μέρα στον Ηρακλείο έξω και τις άλλες δύο μέρες σε σπίτι. Και ποιο κομμάτι σου άρεσε περισσότερο? Γενικά? Στο Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο. Ναι. Στο Ηράκλειο από τον Άγιο Γεώργιο Λασιθίου μέχρι να βγω στο Καστέλι, δεν ξέρω εκεί, νομίζω είναι μισό-μισό. Μισό Ηράκλειο, μισό... Ναι, περνάς. Μισό Ζητία. Τα υπόλοιπα ήταν διαδρομή που γίνεται και με το, που γίνεται και με το αυτοκίνητο. Ναι. Στο Ρέθυμνο, πού σου άρεσε περισσότερο? Στο Ρέθυμνο μου άρεσε πολύ στις Μαργαρίτες. Ναι. Πολύ ωραία. Και στο χωριό Μύρθιος, στη Μύρθιο. Με φιλοξένησαν εκεί μια οικογένεια. Στο σπίτι, δεν τους ήξερες. Στην αποθήκη τους, αλλά... Σε κλειστό χώρο. Ναι. Και γενικά εκεί είχε πιο πολύ πράσινο στο Ρέθυμνο. Στην Ενδοχώρα, στο Ρέθυμνο. Και στα Χανιά? Στα Χανιά είναι το αγαπημένο μου κομμάτι από την Αγία Ρουμέλη στη Σούγια. Είναι και, μα είναι και πανέμορφο. Είναι πολύ όμορφο, πολύ, και είναι και δύσκολο κομμάτι. Δεν περνάει από χωριά βέβαια. Είναι αυτό, πάει παραθαλάσσια το μονοπάτι. Ναι. Έχει μεγάλες ψυχομετρικές βέβαια. Τι σε δυσκόλεψε πιο πολύ? Πιο πολύ. Νομίζω με δυσκόλεψε κάποιες μέρες που δεν ήταν τόσο ξεκάθαρη η διαδρομή, δηλαδή το μονοπάτι ή η χωματόδρομη σε κάποια σημεία δεν ήταν διατηρημένη, δεν ήταν σηματοδοτημένη. Είχαμε και την κυρία του χειμώνα και προφανώς δεν τα είχαν αποκαταστήσει τα μονοπάτια. Ναι, αλλά γενικά ήταν κάποια κομμάτια που από ό,τι κατάλαβα δεν περπατιούνται. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα να ψάχνω να βρω από πού να περάσω εναλλακτικά. Mm-hmm. Να χάνω λίγο χρόνο εκεί. Εκεί λειτουργήσε η εμπειρία σου? Σε βοήθησε το κομμάτι? Θα μπορούσε, ναι. Δηλαδή βλέποντας προς ποια κατεύθυνση πρέπει να πάω, να διαλέξω κάποιον άλλο δρόμο για να βγω εκεί που θέλω και να συνεχίσω. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τουρίστες που έρχονται στην Κρήτη για να κάνουν ακριβώς μια τέτοια διαδρομή. Όπως και ο κύριος, ο Ιταλός, μήπως ότι είχες διαβάσει το βιβλίο του που ήταν σαν ημερολόγιο. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν μια κουλτούρα και μια εμπειρία πεζοπορίας και έρχονται στο νησί όπου έχει μια πανέμορφη φυσική ομορφιά, αλλά ακούω συχνά και από άλλους πεζοπόρους και ορειβάτες ότι υπάρχουν πολλά κομμάτια του μονοπατιού, του ε4, που δεν συντηρούνται, που θα πρέπει να το κάνει η πολιτεία, η περιφέρεια, δεν ξέρω τέλος πάντων ποιος είναι ο αρμόδιος φορέας. Είναι ένα κομμάτι το οποίο θα μπορούσε να μας φέρει κόσμο μέσα, αλλά και να δραστηριοποιήσει, μάλλον να κινητοποιήσει και όλους εμάς λίγο να βγούμε προς τα έξω και να πεζοπορήσουμε. Ναι, σίγουρα.
Και εγώ δεν ξέρω ακριβώς ποιος είναι υπεύθυνος για αυτό. Δηλαδή, νομίζω σε κάποιους νομούς το κάνουν, σε κάποιες περιοχές το κάνουν πολιτιστικοί συλλόγοι. Ναι, άλλο το κάνουν άλλοι φορείς, άλλοι συλλόγοι, ναι, ερυβατικοί, ναι, αναλαμβάνουν, ναι, ξέρεις, το μοιράζουν. Ναι. Αλλά σίγουρα τα κομμάτια τα οποία περιλαμβάνουν και μονοπάτι μέσα, θα πρέπει να φροντίζουν οι αρμόδιοι να είναι καλοσυντηρημένα, mm-hmm, γιατί είναι πιο, πώς θα το πω, πιο δελεαστικό να περπατήσει κάποιος ένα κομμάτι μονοπάτι, όχι χωματόδρομο ή άσφαλτο, δεν θα πάει κάποιος να περπατήσει, mm-hmm, για μονοήμερο, ναι, τώρα μιλάω. Ναι, να πας να θέλεις λίγο από αυτό που ξέρεις, να κάνει αυτό που βλέπεις στην πόλη. Που είναι μονοπάτι, ναι. Τι χρειάζεται για να κάνει κάποιος πεζοπορία, χρειάζεται κάποιο ιδιαίτερο ταλέντο, κάποια φυσική υπερδύναμη, κάποια ειδική εκπαίδευση? Όχι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάτι από όλα αυτά. Σίγουρα υπομονή χρειάζεται. Και όσο πιο πολύ περπατάει κάποιος, νομίζω ότι τόσο περισσότερο θέλει να το κάνει. Δηλαδή, όταν ανακαλύπτει τι δυνατότητες έχει μέσα από το περπάτημα, mm, στην αρχή, για παράδειγμα, μπορεί 10 χιλιόμετρα να φαίνονται πολλά. Μετά από κάποιες φορές όμως που θα κάνει κάποιος 10 χιλιόμετρα, θέλει να κάνει 15, θέλει να κάνει 20. Έτσι. Οπότε, κάπως έτσι. Τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Βασικά εκπαιδεύεις το σώμα, ναι, σου, ναι, και το μυαλό σου, ναι, και την μπορείς να πας παρακάτω. Ναι. Πες μου την πρώτη σκέψη που έκανες όταν ξεκίνησες το ταξίδι, τη διαδρομή, ποια ήταν η πρώτη σου σκέψη. Τη μέρα, στο πρώτο βήμα που έκανες, τι σκεφτόσουν? Ότι είναι πολύ μακριά. Ναι, έβλεπα την Κρήτη στο χάρτη και ήταν όντως μεγάλη απόσταση, μακριά. Πιο πολύ ανησυχούσα για το πώς θα αντιδράσει το σώμα μου σε αυτή την καταπώνηση, γιατί δεν είχα ξαναπερπατήσει ποτέ τόσες μέρες, κάθε μέρα τόσα χιλιόμετρα συνεχόμενα. Και όντως, δηλαδή, τις πρώτες μέρες υπήρχαν κάποιοι πόνοι στα πόδια σε διαφορετικό σημείο κάθε μέρα. Μετά όμως δυνάμωσαν, συνήθισαν. Το πήρε απόφαση, σου λέει, αυτή δεν θα σταματήσει, οπότε κουράγιο σώμα μου. Και όταν έφτασες? Όταν έφτασα ήμουν πολύ χαρούμενη, με περίμεναν οι φίλες μου, οι φίλοι μου, κάποια άτομα από το Δήμο Κισάμου, mm, και τους ευχαριστώ πολύ. Μου είχαν ετοιμάσει μια πολύ όμορφη υποδοχή. Ωραία. Και το... Και πήγαμε στο σπίτι με τα πόδια. Το πρώτο βράδυ πόσες ώρες κοιμήθηκες? 12. Το πήγες σε ρίκη. Ναι, το πρώτο φαγητό που έφαγες? Το πρώτο φαγητό... Μετά την πεζοπορία. Πίτσα παραγγείλαμε. Πάρα πολύ ωραία. Είναι παραδοσιακό έντισμα της Κισάμου, να ξέρετε, η πίτσα. Αυτό έχεις λιγουρευτεί, παιδί μου. Μαργαρίτα, γιατί ήταν και μεγάλη... Ήταν μεγάλη εβδομάδα, οπότε ήταν και το λίγο νηστίσιμο. Η αλήθεια είναι πως δεν είχα λιγουρευτεί κάτι. Δεν είχες στο μυαλό μου το φαγητό, φαντάζομαι. Όχι, είχα στο μυαλό μου το φαγητό, αλλά δεν είχα λιγουρευτεί κάτι, γιατί είχα επιλογές. Λίμωνο, ήσουν στην ενδοχώρα, mm, της Κρήτης, mm, στην πηγή όλου του θησαυρού του γαστρονομικού. Mm. Οπότε όλο και κάτι καλό, mm, θα έβρισκες εκεί που, mm, πήγαινες. Τι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Επόμενος στόχος? Επόμενος στόχος. Θα ήθελα να κάνω κάποιο ταξίδι στο εξωτερικό. Του χρόνου όμως αυτό. Προς, ναι, το παρόν έχουμε... Σου έχω βρει που θα πάει. Τη σεζόν μπροστά μας. Ασχολείσαι με τις καταδύσεις, μου είπες, Περίμενε να σου πω. Βρήκα τη μεγαλύτερη πεζοπορική διαδρομή που μπορείς να κάνεις, που ξεκινάει από το Cape Town και τελειώνει στο Magdan, στη Ρωσία. Καλύτερο λόγο πολέμου, ίσως θα είναι λίγο δύσκολο. Αλλά το βλέπεις, θες γύρω στις 4.492 ώρες. Κάνε τη διαίρεση τώρα. Αν διαιρέσουμε με 8 ώρες τη μέρα. Θέλω να σου πω ότι περνάς από 17 χώρες, αλλάζεις 6 ώρες, 6 ζώνες ώρας. Και καλό κουράγιο. Θα σας το στείλω να το έχεις υπόψη σου. Ναι, ναι, στείλω μου το. Θέλω να σε δω μετά από αυτό το ταξίδι, σε παρακαλώ, άμα πας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ ευχαριστώ που ήρθες μέχρι εδώ.
Γιατί είστε από την άλλη μεριά της Κρήτης. Με αυτοκίνητο. Πιο δύσκολο είναι, νομίζω. Με το αυτοκίνητο. Πιο κουραστικό. Πιο κουραστικό. Ναι. Σε πιστεύω, πραγματικά. Να είσαι καλά, Ερμιόνη μου. Γερή και δυνατή. Να χαρείς τώρα τις θάλασσες, μιας και αλλάζεις φυσικό στοιχείο. Φεύγεις από το χώμα και την ξηρά και πάμε στη θάλασσα. Να περάσεις όμορφο το καλοκαίρι σου και στα επόμενα ταξίδια. Ευχαριστώ πολύ.